Στεφανή, μεταξύ της εταιρείας και του Υπουργείου, με στόχο, είναι προφανής ο στόχος, πρέπει να είναι μάλλον οι χρηματικές διαφορές που έχουν μεταξύ τους και ο ένας πλέον πιέζει τον άλλον. Εν πάση περιπτώσει όμως, σε καμιά περίπτωση το προσωπικό δεν θα πρέπει να είναι αυτό το μπαλάκι που το Υπουργείο χρησιμοποιεί, αλλά και η εταιρεία με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, για να μπορέσει να εκμεύσει όσο δυνατόν περισσότερα χρήματα. Αυτό είναι το θέμα βέβαια της εταιρείας, των σχέσεων εταιρείας και Υπουργείου, που δεν μας ενδιαφέρει εμάς. Εμάς μας ενδιαφέρει το έργο αυτό πρέπει να γίνει, να ολοκληρωθεί, και με το ρυθμό που πάμε θα χρειαστούν πάρα πολλά χρόνια για να μπορέσει να ολοκληρωθεί. Τελικά αυτό το έργο εξελίσσεται σε ένα νέο γεφύρι της Σάρτας, όπως εκείνο έκανα δεκαετίες για να γίνει. Το ίδιο πράγμα δυστυχώς συμβαίνει και με το να σου πω για το φράγμα αυτό με το οποίο ξεκινήσαμε όλοι με πολύ έτσι, εργατικότητα και με πολύ μεράκι για να ολοκληρωθεί, αλλά δυστυχώς τα τελευταία χρόνια έχει πέσει σε πολύ άσχημα χέρια, σε χέρια που διακρίνονται για την αδιαφορία τους, για την άγνοιά τους, για την μη εκτέλεση και για την ανεπάρκειά τους. Ρίχνουν ευθύνες στο Περιφερειακό Συμβούλιο όλη η αντιπολίτευση, ρίχνει ευθύνες στην Περιφερειακή Αρχή. Ναι, είναι καθαρά ότι έχει τεράστιες ευθύνες η Περιφερειακή Αρχή, διότι δεν ενδιαφέρεται η Περιφερειακή Αρχή. Πέρα από το ότι είναι άσχετος ο Περιφερειάρχης και δεν κατανοεί το πρόβλημα αυτό και δεν ξέρει τα θέματα του ασωπού, περιβάλλεται όμως και από άσχετους άλλους στελέχη, άσχετα στελέχη, που τελικά όλη αυτή η ασχετοσύνη οδηγεί σε αυτή την καθυστέρηση. Εμείς ευφιέστατα, κύριε Στεφανή, είχαμε βάλει το Περιφερειακό Συμβούλιο, αλλά την Περιφέρεια, να είναι ένας από τους τρεις ενδιαφερόμενους για τον έλεγχο της κατασκευής. Για να μπορέσει να προχωρήσει. Και πράγματι, όσο είμαστε εμείς, είχαμε πολύ καλά αποτελέσματα. Και φαίνεται αυτό το πράγμα, διότι το 2019, τον Απρίλιο, λίγους μήνες δηλαδή πριν γίνουν οι εκλογές και πριν αποχωρήσουμε εμείς, είχε το θέμα, η μελέτη του δικτύου είχε πλέον ανατεθεί, είχε γραφτεί στον προϋπολογισμό τα 3 εκατομμύρια ευρώ τα οποία θα στήχιζε η μελέτη, και πρόκειται πλέον να δημοπρατηθεί μέσα σε μερικούς μήνες, για να αρχίσει πλέον να μελετάται το δίκτυο της μεταφοράς των υδάτων, για να είναι και, που είναι ουσιαστικά και το πιο χρήσιμο για την κατασκευή και πέρα από την κατασκευή του έργου αυτού. Αλλά το δίκτυο αυτό, κύριε Στεφανή, η μελέτη ανατέθη μόλις πριν ένα μήνα από τον κύριο Ταγαρά, ενώ θα μπορούσε να έχει ανατεθεί από τον Απρίλιο του 2019 με 3 εκατομμύρια ευρώ που ήταν η τιμή τότε. Τώρα ανατέθη δυστυχώς με 5,5 περίπου εκατομμύρια ευρώ, και θα χρειαστούν άλλα 3 ολόκληρα χρόνια για να ολοκληρωθεί η μελέτη. Και φαντάζεσαι την κατασκευή πόσο χρειάζεται του δικτύου αυτού για να γίνει πλέον παραγωγικό το φράγμα το ίδιο. Δηλαδή, φτάσει 6-7 χρόνια. Ναι, δυστυχώς. Δυστυχώς, κύριε Στεφανή, και όλοι κοκορεύονται, φωτογραφίζονται. Βέβαια, εκεί δεν τολμούν να πάνε, διότι είναι σφάλμα εντελώς δικό τους. Είναι από τα μεγάλα έργα της Κορινθίας και της Πελοποννήσου γενικότερα, το οποίο θα δώσει ανάπτυξη στον τόπο. και μιλάμε για ανάπτυξη, κύριε Στεφανή. Εχθές το βράδυ έγινε μια ομιλία από τον Υπουργό Ανάπτυξη, τον κύριο Γεωργιάδη, σε άδεια καθίσματα δυστυχώς στο Δημοτικό Θέατρο της Κορίνθου, όπου κομματικά στελέχη ήσαν εκεί, δεν υπήρξε κανένα εκπρόσωπο από το λαό, είτε από φορείς, είτε από οτιδήποτε άλλο, και ο οποίος μίλαγε για ανάπτυξη. Και από τη μία μεριά έχουμε το οξύμορο σχήμα να μιλάει ο Υπουργός για ανάπτυξη, και από την άλλη μεριά το φράγμα του ασωπού να μην ολοκληρώνεται και να μην προχωράει. Αυτή λοιπόν η ανάπτυξη στα λόγια, στις φωτογραφίες, και η πραγματικότητα ήταν τελείως διαφορετική από αυτή που μας πλασάρουν με τεχνή εντοτρόπο, για να μπορέσουμε πλέον εμείς να τσιμπήσουμε και να γίνουμε πλέον οπαδοί τους, για να τυρβάζουν αυτοί οι περί άλλων. Το θέμα είναι από εδώ και πέρα, κύριε Στεφανή, ότι πρέπει να πέσουμε με τα μούτρα όλοι, να διαφερθούν πρώτα απ' όλα οι βουλευτές της κυβέρνησης. Δεν διακρίνονται ούτε για τη μαχητικότητά τους, ούτε για το θέμα της αντιμετώπισης του υδατικού προβλήματος που υπάρχει πλέον τόσο πολύ μεγάλο. Έχει και το καλοκαίρι τώρα, τι θα γίνει. Όχι μόνο το καλοκαίρι, ας περάσουμε το χειμώνα να έχουμε νερά, αλλά δεν θα έχουμε και το χειμώνα νερά. Και αυτή τη στιγμή το φράγμα του σοπού και μία μέρα να κερδίσουμε είναι τελείως κερδοφόρο και για τις 50.000 στρέμματα που θα αλλευτούν, αλλά με κατάκληση που θα γίνει με τον τρόπο αυτόν, για να έχουμε άνοδο του υδάτινου ορίζοντα, πέρα από τις καλές καλλιέργειες που θα αναπτυχθούν, αλλά και θα κρατήσουμε τον κόσμο στην περιοχή αυτή της Βόχας, η οποία η πεδιάδα της Βόχας ήταν η Καλιφόρνια της Ελλάδος, και τώρα φοβάμαι
φοβάμαι ότι σε μερικού χρόνια, εάν δεν ληφθούν τα μέτρα που πρέπει να ληφθούν, θα είναι μια έρημη περιοχή. Οδηγούμεθα λοιπόν στην ερημοποίηση και με καθαρή ευθύνη και τη περιφέρεια Πελοφονήσου που διακρίνεται για την αδιαφορία υπό τη νέα, νέα αρχή τη διοίκηση, αλλά και για την κυβέρνηση, η οποία δεν έχει κατανοήσει και τη σοβαρότητα του πράγματος και, οι βουλευτές δεν έχουν το αντίστοιχο ενδιαφέρον για να μπορέσει αυτό το πράγμα να ολοκληρωθεί. Να καθίσουν κάτω, υπάρχουν λύσεις όπως υπήρχαν όλα αυτά τα χρόνια λύσεις που μπορέσαμε και εμείς ως περιφέρεια αλλά και στο Υπουργείο με τον κύριο Κασίμη να αντιμετωπίσουμε από κοινού τα προβλήματα και να φτάσει εδώ που έχει φτάσει το φράγμα.